Εντάξει. 1, 2, μπράβο. Και μπροστά, κοίταμε, πάω μπροστά και μετά κοίταμε, πάω πίσω. Θέλω 1, 2, τραβηγέμαι, κλωτσάω. Κοιτάει και αυτό εδώ το παίρνω σου. Δηλαδή το γόνατό σου να κοιτάει στο στόχο, στο γόνατο. Εδώ, κλώτσα. Κανονικά σε ένα παιδί δεν πρέπει να λες ποτέ τι να μην κάνεις. Απλά βλέπεις τον Γιώργο αυτή τη στιγμή να το κάνει λάθος. Δεν είναι θέμα του αν το ζήτησα εγώ έτσι ή αν δεν το ζήτησα, είναι ότι το κάνει λάθος. Βλέπεις τον Γιώργο να το κάνει έτσι. Δεν θα του πεις μην το κάνεις έτσι, θα του πεις κάντο έτσι. Εντάξει, θα του δείχνεις μόνο το σωστό. Δεν μπορεί να πει ότι αυτό είναι λάθος, γιατί δεν ακούει μη και δεν ακούει δεν. Εντάξει, οπότε κάνω Γιώργο αυτό. Και θέλει επανάληψη, γιατί αποτυπώνουν στο μυαλό. Τώρα πιο γρήγορα. Έτσι. Μπράβο. Και έτσι γρήγορα. Μπράβο. Πολύ καλά.